Γκαρσία εκτελεί με δύναμη και φάλτσο, πέρασε η μπάλα πάνω από την εστία του Κωνσταντόπουλου. Ο Μάκος είναι αυτός που παίζει πιο κοντά από τους υπόλοιπους, τους δύο κεντρικούς αμυντικούς. Τώρα Λεωνάρντο, ξαφνικό αριστερό, το πρώτο σουτ για την ΑΕΚ και το πρώτο καλό σουτ για την ΑΕΚ στο παιχνίδι. Στο 8ο με το Λεωνάρντο. Σχαλμάς παίζει με το σώμα για να βγάλει εκτός φάσης τον Νέτο, το κατάφερε, πατάει περιοχή, έκανε σουτ με το δεξί, μπάλα πάνω από την εστία του Χαλκιά. Ένα ακόμη, αυτό πάντως είναι το πιο επικίνδυνο σουτ που έκανε μέχρι τώρα η ΑΕΚ στο παιχνίδι. Ανεβαίνει ο Καράμπελας που θέλει πάλι να περάσει ανάμεσα σε δύο. Οι κόντρες, η μπάλα φτάνει στο Λιμπερόπουλο, δίνει στο Σχαλμά. Σχαλμάς με τον Νέτο. Έφερε την μπάλα στο δεξί, έκανε τη σέντρα. Ο Καφές θέλει με κεφαλιά να τροφοδοτήσει το Λιμπερόπουλο. Τέτοια απόκρουση από το Χαλκιά. Κεφαλιά από το Λιμπερόπουλο, μπλοκάρει ο Χαλκιάς. Πολύ μεγάλη στιγμή για την ΑΕΚ με τη συμπλήρωση του ημιώρου. Λάζαρ με το Λίνο. Η συνεργασία, ο Ρουμάνος, ο Σαλπικίδης έκανε την παράλληλη σέντρα. Πέρασε η μπάλα. Μεγάλη ευκαιρία τώρα για τον ΠΑΟΚ με τον Αθανασιάδη. Μέσα σε 2 λεπτά, σε ένα χαμηλών τόνων παιχνίδι, δύο πολύ μεγάλες ευκαιρίες ένθεκα κήθεν. Δείτε εδώ. Εκτελεί ο Γκαρσία, δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά από τον Φωτάκη, βγήκε στην πλάτη της άμυνας. Από τον κέλ της μπάλας θέλει να εκμεταλλευτεί τις περιστάσεις ο Αθανασιάδης. Στο σούτ με το δεξί, πέφτει ο Κωνσταντόπουλος. Υπάρχει κόρνερ, την βρήκε ο τερματοφύλακας της ΑΕΚ την μπάλα. Από το σούτ του Αθανασιάδη. Ο Λιμπερόπουλος, η πίεση από τον Τσιρίλο, η παρέμβαση από τον Ιταλό που τώρα παίρνει την μπάλα από τον Φωτάκη και έχει χώρο. Ζυγίζει τις επιλογές του, δίνει στο Σαλπικίδη, πατάει περιοχή, σέντρα σουτ, περνάει μπάλα. Ο Λίνο είναι κάτω, ο Κάκος είναι κοντά. Χαρακτηριστική κίνηση να συνεχιστεί το παιχνίδι. Ο Μάκος για τον Λιμπερόπουλο. Έφερε την μπάλα στο αριστερό, διστάζει σε πρώτο χρόνο για το σουτ. Προτιμά πάσα. Καράμπελα στη σέντρα, οι κόντρες, ο Καφές σε στραβοκλωτσιά από πλεονεκτική θέση. Η μπάλα που δεν πήρε πορεία προς την εστία. Με πολλές δυνάμεις ο Σταφυλίδης κάνει το αριστερό, οι κόντρες, η προβολή από τον Γεωργιάδη. 1-0 το σκορ ανοίγει στην Τούμπα. Ο Γεωργιάδης μετά τον γκολ που είχε βάλει στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος στο παιχνίδι με την ΑΕΚ, σκοράρει και τώρα ενώ πηγαίνουμε στο 87. 1-0 στην Τούμπα. Εκτελεί ο Καράμπελας με πολύ φάλτσο, η κεφαλιά που έγινε, η μπάλα που περνάει out, η κεφαλιά από τον Καφέ. Συμπληρώσαμε τα 4 λεπτά των καθυστερήσεων. Ο Κάκος έβαλε τη σφυρίκτρα στο στόμα και σφυρίζει τη λήξη του παιχνιδιού.